Και πάμε στον επόμενο μας καλεσμένο, οικονομία και πάλι. Από μια άλλη σκοπιά, καλημερίσουμε τον πρόεδρο του ΕΤΕΚ, τον κύριο Στέλιο Αχνιώτη. Κύριε Αχνιώτη, καλή σας μέρα. Καλημέρα σας. Κάνατε μια ανοιχτή επιστολή προς τον πρόεδρο της Δημοκρατίας, στην οποία αναφέρεται καταρχήν ότι τα 300 εκατομμύρια που σχεδιάζει η κυβέρνηση να διαθέσει για την ανάπτυξη είναι ένα μικρό ποσό. Είναι μικρό ποσό σχετικά σε σχέση με οπωσδήποτε τις ανάγκες που έχει η οικονομία για να ανακάμψει στον βαθμό που όλοι θα θέλαμε. Βεβαίως και εκείνα τα 300 εκατομμύρια η θέση δική μας, και θεωρώ ότι είναι η προσέγγιση του καθενός, είναι να αξιοποιηθούν με τον βέλτιστο δυνατό τρόπο. Εσείς μιλάτε για έξυπνες επενδύσεις. Τι εννοείτε με αυτόν τον όρο? Ποιες επενδύσεις θεωρείτε έξυπνες και ευέλικτες? Τι θα μπορούσε να γίνει δηλαδή, συγκεκριμένα μιλώντας? Ναι, συγκεκριμένα. Μια έξυπνη επένδυση είναι μια επένδυση η οποία θα φέρει μέσα πρόσθετα λεφτά από τον ιδιωτικό τομέα. Επιχορηγείς κάτι, δίνεις κίνητρα και θα ρίχνεις στον ιδιωτικό τομέα να επενδύσει το ανάλογο. Η πράσινη ανάπτυξη, για παράδειγμα, κάποιες μορφές. Βεβαίως, πράσινη ανάπτυξη εννοούμε με χαρακτηριστικό παράδειγμα την ενεργειακή αναβάθμιση των δημοσίων κτηρίων. Φωνάζεις ενδιαφερόμενους προσφοροδότες να αναβαθμίσουν ενεργειακά σειρά δημόσιων κτηρίων, και οι οποίοι θα αποπληρωθούν από το όφελος που θα προκύψει από τη μείωση της κατανάλωσης ενέργειας. Υπάρχει δηλαδή μεγάλη σπατάλη ενεργειακή στα κυβερνητικά κτίρια, από όσο γνωρίζετε ως μηχανική? Ναι, θεωρούμε ότι η κτηριακή υποδομή που υπάρχει στην Κύπρο γενικά και στο δημόσιο και στο ιδιωτικό τομέα δεν είναι στο βαθμό που θα έπρεπε να είναι θωρακισμένη για τις θερμικές απώλειες. Στοχεύουμε και αναφερόμαστε στον δημόσιο τομέα διότι αφορά την κυβερνητική πολιτική, και κατ' επέκταση θα ευθαρρυνθεί και ο ιδιωτικός τομέας, διότι ο καθένας βλέπει την τσέπη του και είναι λογικό αυτό. Η πρόταση για το δημόσιο τομέα είναι αυτή που έχω πει προηγουμένως, να κληθούν ενδιαφερόμενοι προσφοροδότες οι οποίοι να αναλάβουν την αναβάθμιση των δημόσιων κτηρίων. Μιλάτε και για τη γραφειοκρατία, λέτε. Θα πρέπει να εγγύψει η πολιτεία με σοβαρή διάθεση επίλυση στα προβλήματα που δημιουργούνται λόγω της γραφειοκρατίας, μειώνοντας το διοικητικό φόρτο και τις καθυστερήσεις. Ναι, ναι. Είναι γεγονός. Θα μπορούσαμε ίσως να κερδίσουμε χρήματα αλλάζοντας αυτές τις διαδικασίες στο προσεχές μέλλον? Ναι, σε διάφορα τμήματα, τουλάχιστον που αφορούν τους μηχανικούς γενικά, στην συνεργασία τους με την κυβερνητική μηχανή, διαπιστώνονται γραφειοκρατικές χρονοβόρες διαδικασίες, οι οποίες θα μπορούσαν να απλουστευτούν, εξοικονομώντας το ανάλογο διοικητικό κόστος που υπάρχει από πλευράς δημόσιας υπηρεσίας, αλλά κατ' επέκταση και το ανάλογο κόστος που επιφορτίζονται οι συνάδελφοι μηχανικοί και γενικά ο πολίτης σε αυτές τις περιπτώσεις. Και υπάρχουν συγκεκριμένα παραδείγματα, ήδη κάναμε και σε ένα μεγάλο βαθμό εφαρμόζεται ο θεσμός του αυτοελέγχου στις άδειες οικοδομής για μικρές αναπτύξεις, και αυτό είναι χειροπιαστό παράδειγμα εξοικονόμησης πόρων. Στον κατασκευαστικό τομέα, που είναι και πάρα πολύ σημαντικός, είναι ένας από τους πυλώνες της οικονομίας μας και ο οποίος περνάει μια τεράστια κρίση αυτή τη στιγμή, τι θα μπορούσε να γίνει κατά τη δική σας άποψη, κύριε Αχνιώτη? Αυτό που ανάφερα προηγουμένως για την ενεργειακή αναβάθμιση των κτηρίων είναι ένα μέρος του τι θα μπορούσε να γίνει. Για μεγαλύτερες υποδομές και έργα εισηγούμαστε την σύμπραξη του ιδιωτικού δημόσιου τομέα, λεγόμενες ΣΔΙΤ, δηλαδή με συγχρηματοδοτούμενα έργα να έρθουν επενδυτές από τον ιδιωτικό τομέα, και υπάρχουν είτε διεθνείς είτε και ντόπιοι, να αναλάβουν την μελέτη κατασκευή μεγάλων έργων υποδομής. Οι Μαρίνες Φερρυπίν είναι ένα χειροπιαστό παράδειγμα. Το αεροδρόμιο είναι κάποιο άλλο. Έργα που έχουν γίνει και αποδίδουν. Δηλαδή το αεροδρόμιο αποδίδει. Ναι. Μάλιστα. Τα πράγματα στον χώρο των μηχανικών πώς είναι τώρα με την κρίση? Θα έλεγα είναι πολύ άσχημη κατάσταση, αγαπητή κυρία. Παρόλο που υπάρχει αυτή η τάση προς τις ανανεώσιμες πηγές ενέργειας.
Ναι, όμως είναι ένας μικρός τομέας εκείνος στην όλη δραστηριότητα των επαγγελματιών. Είναι ένας μικρός τομέας, δεν μπορεί να καλύψει όλη την ανάγκη, διότι αρκετοί, και έτσι ήταν τα πράγματα, την τελευταία δεκαετία με 20ετία ασχολούνταν με τα έργα ανάπτυξης, πωλήσεις εξοχικών κατοικιών κλπ. Αυτό το πράγμα δεν έχει αναπληρωθεί. Μάλιστα. Λοιπόν, σε αυτές σας τις απόψεις, κύριε Αχνιώτη, είχατε την ευκαιρία να τις παραθέσετε στην κυβέρνηση στο πλαίσιο αυτού του διαλόγου που γινόταν όλο αυτό το διάστημα για το πώς θα χειριστούμε τα θέματα της Τρόικας? Διότι εντάξει, εμπορικό τεχνικό επιμελητήριο είναι σημαντική η δική σας θέση και η δική σας παρέμβαση. Σας ζητήθηκε να εκφράσετε την άποψή σας κάπου? Ναι, το Τεχνικό Επιμελητήριο έχει στενή συνεργασία με διάφορα υπουργεία, Υπουργείο Εσωτερικών, Υπουργείο Συγκοινωνιών και Έργων, στο οποίο υπαγόμαστε σύμφωνα με τον νόμο, αν και είμαστε ανεξάρτητος δημόσιος οργανισμός, με το Υπουργείο Εμπορίου και Βιομηχανίας. Σε όλα αυτά τα υπουργεία και τις συναντήσεις που είχαμε με τους αντίστοιχους υπουργούς έχουμε θέσει τις ιδέες μας κατά καιρούς, οι οποίες δεν είναι των τελευταίων μηνών, αλλά είναι διαχρονικές. Έχουν ενταθεί βέβαια τον τελευταίο χρόνο και με στόχο να βοηθήσουμε και εμείς τον δημόσιο διάλογο, αν θέλετε, για να προσανατολιστούν σωστά οι όποιες κινήσεις, όποιες ενέργειες θα γίνουν. Μάλιστα. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Καλή σας μέρα. Καλή σας μέρα. Καλημέρα σας. Ήταν ο κύριος Στέλιος Αχνιώτης, πρόεδρος του ΕΤΕΚ, για την ανοιχτή επιστολή του επιμελητηρίου στον πρόεδρο της Δημοκρατίας. Απαιτούνται έξυπνες επενδύσεις με πολλαπλασιαστικό αντίκτυπο, λέει το ΕΤΕΚ. Πρέπει να διοχετευτούν, ακούσαμε και από τον κύριο Αχνιώτη μόλις τώρα, σωστά τα λεφτά αυτά που προορίζονται για την ανάπτυξη, ώστε να γίνουν έξυπνες επενδύσεις και να αποδώσουν και να φέρουν πίσω λεφτά στην οικονομία και να δημιουργήσουν θέσεις εργασίας. Λοιπόν,